Η μοίρα του Πόντιου Πιλάτου και του Καϊάφα μετά τη σταύρωση του Ιησού παραμένει εν μέρει αδιευκρίνιστη και οι πληροφορίες που έχουμε για την τύχη τους προέρχονται κυρίως από ιστορικές πηγές και εκκλησιαστικές παραδόσεις που συχνά είναι ασαφείς και αντιφατικές. Παρά την κεντρική τους θέση στην ιστορία της σταύρωσης, η συνέχεια της ζωής τους παραμένει θολή και αμφιλεγόμενη. Ας εξετάσουμε τι απέγιναν αυτοί οι δύο ιστορικοί χαρακτήρες μετά τη σταύρωση του Ιησού. Ο Πόντιος Πιλάτος είχε αναλάβει τη θέση του Ρωμαίου κυβερνήτη της Ιουδαίας από το 26 μέχρι το 36 μετά Χριστόν και ήταν εκείνος που υπέγραψε την καταδίκη του Ιησού σε σταύρωση παρά την εσωτερική του αμφιβολία για την αθωότητά του. Σύμφωνα με τον αρχαίο Εβραίο ιστορικό Ιώσιπο, ο Πιλάτος καθαιρέθηκε από τη θέση του ως έπαρχος της Ιουδαίας το 36 μετά Χριστόν μετά από μια σειρά κατηγοριών για κακοδιαχείριση και τη σφαγή πολλών Ιουδαίων σε μια εξέγερση. Στάλθηκε στη Ρώμη για να λογοδοτήσει και στη συνέχεια, ορισμένοι ιστορικοί όπως ο Ευσέβιος αναφέρουν ότι αυτοκτόνησε κυρίως λόγω της συνείδησης του εγκλήματός του, αλλά και της αίσθησης αποτυχίας και ανικανότητας να ελέγξει την επαρχία του, ενώ άλλοι πάλι λένε ότι εκτελέστηκε. Άλλες παραδόσεις αναφέρουν ότι ο Πιλάτος εξορίστηκε στη Γαλατία ή σε άλλη περιοχή της αυτοκρατορίας και πέθανε εκεί. Μερικές χριστιανικές παραδόσεις, αν και λιγότερο διαδεδομένες, τονίζουν τη μετάνοια του Πιλάτου για τη σταύρωση του Ιησού, υποστηρίζοντας ότι στο τέλος της ζωής του αποδέχθηκε τον χριστιανισμό. Αν και αυτή η ιδέα δεν είναι ιστορικά τεκμηριωμένη, βρίσκει έδαφος σε ορισμένα μεταγενέστερα κείμενα και εκκλησιαστικές παραδόσεις. Ο Ιωσήφ Καϊάφας υπηρέτησε ως αρχιερέας των Ιουδαίων κατά την περίοδο της σταύρωσης του Ιησού. Ήταν εκείνος που, σύμφωνα με τα Ευαγγέλια, ανέλαβε το ρόλο του κατηγόρου και πίεσε για τη θανατική καταδίκη του Ιησού, βλέποντάς τον ως απειλή για τη θρησκευτική και τη δημόσια τάξη. Η ζωή του Καϊάφα μετά τη σταύρωση του Ιησού δεν είναι σαφώς καταγεγραμμένη, αλλά υπάρχουν κάποιες αόριστες πληροφορίες. Ο Καϊάφας παρέμεινε αρχιερέας για κάποια χρόνια μετά τη σταύρωση του Ιησού. Η εξουσία του ήταν ισχυρή μέχρι και το 36 μετά Χριστόν, όταν φαίνεται ότι έχασε τη θέση του. Ορισμένοι ιστορικοί υποστηρίζουν ότι το τέλος του ήρθε από τις πολιτικές και θρησκευτικές αναταραχές της εποχής, ενώ άλλοι πάλι θεωρούν ότι απομακρύνθηκε λόγω των νέων πολιτικών ρωμαϊκών συνθηκών στην Ιουδαία. Σύμφωνα με μια παλιά παράδοση, ο Καϊάφας πέθανε στην Κρήτη κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού στη Ρώμη. Λέγεται ότι το σώμα του δεν γινόταν δεκτό από τη γη και έπρεπε να θαυτεί κάτω από πέτρες. Η ιστορία αυτή έχει έντονο συμβολισμό και συνδέεται με την καταδίκη του Ιησού. Πολλές από αυτές τις αφηγήσεις δεν επιβεβαιώνονται ιστορικά, αλλά αποτελούν μέρος της θρησκευτικής και πολιτιστικής κληρονομιάς. Ο Πιλάτος και ο Καϊάφας είναι σύμβολα που προκαλούν προβληματισμό για τις ηθικές επιλογές σε καταστάσεις εξουσίας και πίεσης. Η ιστορία τους μας υπενθυμίζει τη σημασία της δικαιοσύνης και της ηθικής στη λήψη αποφάσεων, ένα δίδαγμα που εξακολουθεί να είναι σχετικό ακόμα και σήμερα.